Να πάρουμε και τη γνώμη του κύριου Τσίκα για το πού κινούνται τα πράγματα. Μας είπε ο κύριος Μάρδας, 4.000 παραβιάσεις έως τώρα, έχουμε άλλους 5 μήνες για να φύγει το έτος, ενώ το 2021 ήταν συνολικά 2.700. Είναι και αυτό ενδεικτικό του κλίματος που καλλιεργεί ο Ερντογάν? Κοιτάξτε, περάσαμε μια δύσκολη περίοδο, είναι αλήθεια, με έξαρση της επιθετικής ρητορικής. Δεν σημαίνει ότι η Τουρκία δεν θα συνεχίσει να διατυπώνει τις θέσεις της, όπως θα συνεχίσει και η επίσημη Ελλάδα να διατυπώνει τις θέσεις της. Αυτό που εγώ έχω να παρατηρήσω είναι όμως ότι επί του πεδίου, δηλαδή στη θάλασσα και στον αέρα, δεν έχουμε κάτι πολύ παραπάνω από ό,τι είχαμε στο παρελθόν. Έχουμε εξάσεις και μειώσεις, αλλά δεν πιστεύω ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μία, ας το πω, ανάφλεξη, σε ένα σπινθήρα. Φυσικά πάντοτε πρέπει κανείς να έχει στο νου ότι μπορεί ένα ατύχημα, ακόμα και χωρίς θέληση, αυτό εννοώ, καμιάς από τις δύο χώρες να υπάρξει. Γι' αυτό και το θέμα δεν είναι εμείς να αφήνουμε, να θεωρούμε ότι θα μας λύσει το πρόβλημά μας, ας πούμε, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ή ο κύριος Μπάιντεν. Το θέμα είναι ότι πρώτον πρέπει να περιμένουμε μία, πώς να το πω, μια συνεχιζόμενη ρητορική έξαρση. Το θέμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων δυστυχώς έχει μπει στην προεκλογική εκστρατεία της Τουρκίας. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις, όλα τα πολιτικά κόμματα το χρησιμοποιούν. Ξέρουμε αυτό πώς γίνεται, το έχουμε δει και σε άλλες χώρες, πολλές φορές το έχουμε δει και στην Ελλάδα. Το ένα κόμμα λέει κάτι, το άλλο κόμμα πλειοδοτεί, προκειμένου να γίνεται αρεστό σε ένα τμήμα της κοινής νόμης. Επίσης πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι φέτος και σε λίγο, σε ένα μήνα περίπου, θα συμπληρωθούν και 100 χρόνια από την ήττα του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία. Αυτό γιατί είναι η ίδρυση της νέας τουρκικής δημοκρατίας, της σύγχρονης Τουρκίας, από τον Κεμάλ Ατατούρκ. Άρα και το εθνικιστικό, υπερπατριωτικό κλίμα σε αυτή τη χώρα είναι έτσι κι αλλιώς αυξημένο. Είναι κάτι το αντίστοιχο με τα δικά μας 200 χρόνια της ελληνικής επανάστασης που οδήγησαν στη δημιουργία του νέου ελληνικού κράτους. Επομένως, αυτό πρέπει να το έχουμε. Όμως, πρέπει πάντοτε να έχουμε ένα πρόγραμμα διεξόδου. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει ένα πολιτικό σχέδιο πώς θα διευθετηθούν αυτές οι διαφορές. Διότι το να περιγράφουμε απλώς μια δύσκολη κατάσταση είναι ένα πράγμα. Το δεύτερο είναι ότι δεν μπορεί ούτε η Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, ούτε και η Τουρκία να ζουν επάπειρον σε αυτό το κλίμα της ένδεσης. Επομένως, αυτό το καλλιεργεί και, με συγχωρείτε, η πλευρά της Τουρκίας. Και φεύγει ο Ιούλιος, δεν έχουμε δει κάτι στο πεδίο. Δηλαδή, έχουμε δει έναν πιο μαζεμένο Ερντογάν, άσχετα με τις δηλώσεις που κάνει. Το ερώτημα είναι τον Αύγουστο, που είναι και αυτή η σημαντική ημερομηνία που επισημαίνεται. Τι θα δούμε στο Αιγαίο? Θα δούμε τον Ερντογάν πάλι να βγάζει το στόλο του απέναντι, να κάνει σεισμικές έρευνες, να προκαλεί την Κύπρο? Το θέμα της Κύπρου είναι κάτι το οποίο εγώ δεν μπορώ να το αποκλείσω, υπό την έννοια ότι μπορεί ένα ερευνητικό, επιστημονικό όμως σκάφος να βγει για έρευνες στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεν ξέρουμε όμως πού θα πλησιάσει, έτσι δεν πιστεύω ότι είναι και σωστό και λογικό να κάνουμε τώρα εικασίες που μπορεί να πλησιάσει. Προφανώς την Κύπρο τη βλέπουν λίγο διαφορετικά από την Ελλάδα, τη θεωρούν πιο αδύναμο κρίκο. Γενικά όμως δεν πιστεύω ότι θα παραταχθεί στόλος, δηλαδή αυτή η διατύπωση που με ρωτάτε, εγώ δεν το πιστεύω ότι θα γίνει αυτό. Ο Ερντογάν πουλάει λίγο το ρόλο της σταθερότητας που αναφέρθηκε και προηγουμένως. Δηλαδή το γεγονός ότι μεσολάβησε ανάμεσα στη Ρωσία και την Ουκρανία για τα σιτηρά, το γεγονός ότι μέσα στην σύνοδο κορυφής του ΝΑΤΟ έκανε αυτά τα θέματα, πήρε υποτίθεται κάποια τουλάχιστον από αυτά που ήθελε. Γενικώς πιστεύω ότι τον οδηγούν να μην θέλει να χαλάσει την εικόνα ενός βασικού συνομιλητή, ενός σταθεροποιητικού παράγοντα στην ευρύτερη περιοχή. Δεν σημαίνει ότι θα υποχωρήσει από τις επίσημες θέσεις της Τουρκίας, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα πάμε σε μία όξυνση. Επομένως, εγώ πιστεύω ότι αν πρέπει κανείς να αξιοποιήσει την αμερικανική παρουσία ή και την παρουσία και των Ευρωπαίων εταίρων, δεν είναι τόσο να πούμε κάτι ή αυτοί να μας διασφαλίσουν έναντι της Τουρκίας, όσο πιστεύω να δημιουργηθούν οι συνθήκες κάποια στιγμή να επιληθούν οι ελληνοτουρκικές διαφορές. Είτε με απευθείας διαπραγμάτευση ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τουρκία, είτε με προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, με από κοινού
προσφυγή, επομένως να ληφθούν ανοιχτές εκκρεμότητες, οι οποίες πάντοτε χρησιμοποιούνται όταν υπάρχουν οι αντίστοιχες συνθήκες, να δημιουργείται όξυνση. Επί πάρα πολλά χρόνια βλέπουμε αυτό το σκηνικό. Εάν δεν επιληθούν αυτά τα θέματα, θα έχουμε ένα συνεχές τέτοιο σκηνικό. Κάποια στιγμή πρέπει να φτάσουμε σε μια συμφωνία. Στην Ελλάδα και σε υπέρογκους εξοπλισμούς σε βάρος της κοινωνίας, της οικονομίας κ.ο.κ. Όμως, κύριε Τσίκα, εδώ πρέπει να μετρήσουμε και αυτά που έχουμε χτίσει. Δηλαδή, υπάρχει κάποιος που πιστεύει ότι πραγματικά ο Ερντογάν θα επιχειρήσει να κάνει πόλεμο με την Ελλάδα? Εγώ δεν το πιστεύω. Υπάρχει κάποιος που πιστεύει ότι ο Ερντογάν θα επιχειρήσει να δοκιμάσει την αντίδραση όλων των υπολείπων, γιατί μπορεί να αξιολογούν την Τουρκία ως σημαντικό στρατηγικό εταίρο με την θέση που έχει κτλ. Και τα παιχνίδια που παίζει και στις διαμεσολαβήσεις. Την Ελλάδα δεν την αξιολογούν? Θα αφήσουν οι Αμερικανοί δηλαδή ή οι Γάλλοι τον Ερντογάν να βγει στο Αιγαίο και να κάνει το μάγκα έτσι αβασάνιστα? Αυτό θεωρούμε? Εγώ νομίζω ότι δεν θα γίνει. Συμφωνώ με το σκεπτικό της ερώτησής σας, κύριε Παυλόπουλε. Εγώ δεν νομίζω ότι ούτε καν ότι το επιθυμεί ο κύριος Ερντογάν. Κοιτάξτε να δείτε. Την περίοδο Τραμπ στην Αμερική, ο Ερντογάν ήταν ουσιαστικά ανεξέλεγκτος. Και λόγω των προσωπικών σχέσεών του με τον Τραμπ και διότι οι ΗΠΑ της Αμερικής είχαν αποσυρθεί βία, βιαστικά από το πεδίο, από την Ανατολική Μεσόγειο, από τη Μέση Ανατολή, από την Ευρώπη. Τώρα η Αμερική με κάποιο τρόπο έχει επανέλθει. Λοιπόν, γίνεται μια διαπραγμάτευση ανάμεσα ουσιαστικά στην Τουρκία και την Αμερική και άλλους Ευρωπαίους παίκτες για τα όρια που μπορεί να έχει κάποιο τύπου ιδιορυθμία αυτονομία της Τουρκίας. Δεν έχει ελεύθερο το πεδίο.